Καλησπέρα και καλό υπόλοιπο καλοκαίρι. Χρήστος Γκόλιας, ο επόμενος στην κάμερα του planetfest.gr, εκπροσωπώντας ένα από τα πιο θρυλικά σωματεία της Ελλάδας. Και ιστορικά βεβαίως, και ίσως το μεγαλύτερο σωματείο σε ό,τι αφορά την καλλιέργεια τμήματων. Νομίζω ότι τα περισσότερα αθλήματα από όλα τα ελληνικά σωματεία. Σωστά είναι. Λοιπόν, Χρήστο Γκόλια, είσαι υπεύθυνος όλων των τμήματων του Πανελληνίου στο μπάσκετ. Είμαι ο έφορος της ανδρικής ομάδας. Δεν έχει σχέση με τα αναπτυξιακά τμήματα. Όχι. Ωραία, στην ανδρική ομάδα. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε για την ανδρική ομάδα, η οποία παντρεύεται αυτή τη στιγμή με ένα πολύ σημαντικό προπονητή, τον κύριο Αντώνη Μάτζαρη, αδερφό του Βαγγέλη Μάτζαρη, του πρωταθλητή Ευρώπης, και έναν άνθρωπο ο οποίος έχει τεράστια εξέλιξη στον χώρο του μπάσκετ με την ιδιότητα του προπονητή. Να ξεκινήσουμε από αυτό, πώς προέκυψε αυτός ο γάμος, αν θεωρείς ότι ήταν η καλύτερη επιλογή για τον Πανελλήνιο. Κοιτάξτε, εμείς ξεκινήσαμε, ήμασταν με τον κύριο Γκιούσμα, ναι. Ξεκινήσαμε από τα τοπικά. Αγέροχος ο Γκιούσμας, έτσι. Ναι, αγέροχος. Τα τοπικά, το 10-11 που ξεκινήσαμε, σιγά σιγά καταφέραμε να ανεβάσουμε την ομάδα να πάει στη Β' Εθνική. Με πολύ κόπο και υδρότα και με πολλές ώρες. Και είχατε και κάποιους προπονητές σύγχρονους. Είχατε Κεφάλα, νομίζω. Είχατε τον Κεφάλα, είχαμε τον Αρχιμανδρίτη, είχαμε τον Ηλία τον Αρχιμανδρίτη, τον Λαρόζα είχαμε το Στέφανο. Ναι, βέβαια. Και μετά και τον Ανιφαντάκη τον Γιάννη είχαμε, και μετά τελευταία είχαμε τον Κωστή Λιμνέο, ο οποίος μας είχε πάρει από την Δέλτα Έσκα και ανεβήκαμε μέχρι την στη Νέα Ιωνία. Τώρα είναι στη Νέα Ιωνία. Πολύ ωραία. Και είχαμε και τους τελευταίους προπονητές που στη Β' Εθνική πια. Είχαμε πέρσι τον κύριο Σορόντο και πρόπερσι τον κύριο Κονομάκη. Ωραία. Λοιπόν, γιατί καταλήξαμε στο Μάτζαρη, για πες μας τώρα, τι σου άρεσε εσένα προσωπικά, ήταν δική σου επιλογή? Όχι, ήταν επιλογή όλων. Ναι. Καταλήξαμε στον Αντώνη γιατί έδωσε τα επιστευτήριά του πέρσι με την ομάδα του Εσπέρου. Και πιο παλιά. Πιο παλιά. Έπαιξε ένα πάρα πολύ ελκυστικό μπάσκετ. Ένα μπάσκετ το οποίο αυτό θέλουμε να παίζει ο Πανελλήνιος. Με νεαρά παιδιά, αθλητικά παιδιά, που να ξέρουν και μπάσκετ και να είναι αθλητές, να τρώνε σίδερα που λέμε σε άμυνα και σε επίθεση. Αυτό θέλαμε εμείς. Πιστεύουμε τώρα. Μπορούμε να ανακοινώσουμε γιατί διακόπηκε η συνεργασία, ή δεν συνεχίστηκε, να το πω διαφορετικά, η συνεργασία με τον κύριο Σορότο, γιατί είναι και αυτός ένας προπονητής σημαντικός ιδιαίτερα. Σημαντικός. Κοιτάξτε, την πρώτη χρονιά από τη Β' Εθνική καταφέραμε τον Κώστα Δικονομάκη. Η πρώτη χρονιά ήταν ερευνητική στη Β' Εθνική, να καταφέρουμε να σωθούμε. Σωθήκαμε τελευταία στιγμή με μια νίκη στα Τρίκαλα, με το τελευταίο καλάθι του αρχηγού μας, που είναι από τη γάμα τοπική Κατιάκος. Παίζει ακόμα, παίζει και θα παίζει και θα σταματήσει μόνο και θα φύγει από την ομάδα από εδώ πέρα μόνο όταν θελήσει να φύγει. Από τη Δέλτα Έσκα δεν έχετε? Από τη γάμα Έσκα. Λοιπόν, για πείτε μας τώρα, ο λόγος ήταν αυτός ότι σας άρεσε η ποιότητα, δηλαδή προπονητική του Αντώνη, το στυλ γενικά? Ναι, μας άρεσε τα διαπιστευτήρια που έδωσε πέρσι, το ελκυστικότατο μπάσκετ που έπαιζε, που σε όλους τους ομίλους, όλοι οι προπονητές και όλοι οι παράγοντες του αθλητισμού είπαν ότι έπαιζε το πιο ωραίο μπάσκετ. Και καταλήξαμε σε αυτό. Δεν μου απαντήσατε, ήταν ηλίθιη κοινή συνένεση με το Σορότο, συνεργασία, ή ήταν επιλογή ήταν επιλογή του Κώστα? Όχι, ήταν επιλογή του χορηγού μας και του αντιπροέδρου του Πανελληνίου, μαζί με τον κύριο Γκιούσμα και με μένα, και αποφασίσαμε να προχωρήσουμε σε κάτι άλλο. Πάντως θεωρείται πετυχημένα τα μοντέλα, και του Λιμνέου και του Σορότου και του Οικονομάκη. Βεβαίως. Όπως είπα, την πρώτη χρονιά ήταν να παραμείνουμε στην κατηγορία. Η δεύτερη χρονιά βάλαμε ένα στόχο να πάμε στα play-off. Πήγαμε, τερματίσαμε τέταρτη πέρσι. Φέτος βάζουμε ένα λιθαράκι παραπάνω, που πιστεύω ότι μπορούμε να κάνουμε την έκπληξη και να ανέβουμε στην Α2, αυτό που επιζητούμε. Λοιπόν, εντάξει, έχει γίνει μια ανασυγκρότηση του ρόστερ, τα έχουμε διαβάσει, έχουμε ενημερωθεί, θα τα δούμε και θα τα δούμε, θα μιλήσουμε και μερικοί παίχτες. Τώρα, αυτό που θέλω να μου πεις είναι από πού απορρέει
η δική σου αισιοδοξία από την δυναμική που έχει ο Μάτζαρης, από το ταλέντο των παιχτών και τη δυναμική των παιχτών, από το γεγονός ότι η Β' Εθνική τώρα δεν είναι η Β' Εθνική του μακρινού παρελθόντος που ήταν πιο ανταγωνιστικά τα πρωταθλήματα? Γιατί είσαι τόσο αισιόδοξος? Για μένα, δεν είμαι, πάντα είμαι από τη φύση μου αισιόδοξος άνθρωπος. Για μένα η Β' Εθνική, η φετινή, θα είναι πολύ πιο δύσκολη από την Α2. Θεωρείς ότι είναι καλύτερο το πρωτάθλημα? Έχει πάρα πολύ καλές ομάδες, έχουν μπει άνθρωποι οι οποίοι βάζουν λεφτά στις ομάδες, έχουν κατέβει στην Β' Εθνική πάρα πολύ καλοί παίκτες. Και πιστεύω ότι φέτος θα είναι πιο δύσκολη η Β' Εθνική παρά την Α2. Ωραία, από εκεί και πέρα βάζουμε πλώρη για τον παλιό δοξασμένο Πανελλήνιο, για την Α1 και τα ευρωπαϊκά σαλόνια. Εμείς αυτό που θέλουμε, οι άνθρωποι, ο κύριος Πετρόπουλος που είναι ο αντιπρόεδρος και ο χορηγός μας, ο κύριος Γκιούς μας και εγώ, αυτό που θέλουμε να αφήσουμε παρακαταθήκη είναι που πήραμε την ομάδα στην Δέλτα ΕΣΚΑ και να την καταφέρουμε να την πάμε Α2 πρωτίστως και μετά ό,τι μέλη γενέστε για Α1. Μπορεί να φτάσει η ομάδα εκεί που έφτασε πριν αρκετά χρόνια, πριν περίπου 2 δεκαετίες, όταν συμμετείχε όχι μόνο στην Α1, αλλά και σε ευρωπαϊκά σαλόνια. Το 9 είχε παίξει και Ευρώπη. Κοιτάξτε, εδώ πέρα τώρα πια θέλει να έρθουν και άλλοι να πλησιώσουν από χορηγίες στην ομάδα. Εντάξει, όμως είστε και μαγαζί γωνία. Ναι, είμαστε και μαγαζί γωνία. Στο κέντρο της Αθήνας, ιστορικός σύλλογος με τα πιο πολλά αθλήματα. Έτσι ακριβώς. Επηρέασε η κατεδάφιση της τέντας? Ναι, φρέναρε τη διαδικασία. Επηρέασε πάρα πολύ στις ακαδημίες που έφυγαν πάρα πολλά παιδιά. Επηρέασε ότι έχουμε αυτή τη στιγμή ένα γήπεδο που κάνουν οι πάντες, χώρια ανταγωνιστικά τμήματα, μπάσκετ, χάντμπολ και βόλεϊ γυναικών. Είναι και όλες οι ακαδημίες. Ναι, και γιατί δεν μπορεί να ξαναφτιαχτεί αυτή? Δηλαδή έπεσε με το χιόνι, τώρα δεν έχει χιόνια, μπορεί να φτιαχτεί. Αυτό είναι το κόστος τεράστιο. Προσπαθούμε. Από ό,τι έχω ακούσει, έτσι, μιλάμε για 600 και 700.000 ευρώ. Τόσα πολλά? Τόσα πολλά, ναι. Ποιος να τα δώσει αυτά? Μόνο η περιφέρεια πατέρα. Ναι, αυτό. Πρέπει να μας βοηθήσει η περιφέρεια ή κάποιος άλλος χορηγός για να μπορέσει να στηθεί. Πιστεύω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Ωραία. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, θέλω να μου πείτε αν μπορεί να αναπτυχθεί περισσότερο και σε ό,τι αφορά τον αναπτυξιακό τομέα ο Σύλλογος, αν υπάρχουν αναπτυξιακά τμήματα που εξαπλώνονται εδώ στην Κυψέλη του Πανελληνίου, αν μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο με δεδομένο αυτό το πρόβλημα που υπάρχει. Γιατί μιλήσαμε πριν για τεράστιο πρόβλημα, έτσι, δεν υπάρχει τέντα. Ναι, δεν υπάρχει. Δηλαδή τα τμήματα υποδομής που γυμνάζονται, όλα εδώ στο κλειστό. Τι γίνεται αυτό, γιατί έχετε και άλλα αθλήματα. Έχετε χάντμπολ, έχετε και βόλεϊ. Ναι. Δεν ξέρω, το βόλεϊ θα κατέβει του χρόνου? Θα κατέβει το βόλεϊ γυναικών και το χάντμπολ θα κατέβει. Είμαστε στο έξω, στο στίβο που έχουμε κάνει κάτι διαγραμμίσεις για το χάντμπολ και για το μπάσκετ. Και εδώ πέρα τα υπόλοιπα όλες οι ακαδημίες. Πόσα παιδιά έχουμε περίπου στο Σύλλογο? Στο μπάσκετ εννοώ, έτσι. Στο μπάσκετ αυτή τη στιγμή πρέπει να είμαστε όλοι μαζί γύρω στα 120-130 παιδιά. Εντάξει, μπορούμε να τα κάνουμε περισσότερα. Μπορούμε και πρέπει να γίνουν περισσότερα. Τι κίνητρο δίνουμε στα νέα παιδιά για να έρθουν στο Πανελλήνιο και στις ακαδημίες και στην πρώτη ομάδα? Κοιτάξτε, το κίνητρο είναι ότι... Εγώ λέω ότι είναι το όνομα και μόνο το όνομα φτάνει. Είναι μέσα σε αυτό στο κέντρο της Αθήνας ιδιόκτηση οι εγκαταστάσεις. Σημαντικό αυτό. Είναι σημαντικό. Έχει 50 αθλήματα ο Σύλλογος. Δεν είναι μόνο... 50? Είναι 50 αθλήματα. Συνολικά είναι 50 αθλήματα. Σοβαρά τώρα? Είναι 50 αθλήματα. Μέχρι και φούτσα λέγεται, το ξέρω, ναι. Οπότε θα πρέπει να βοηθήσουν οι πάντες. Το γήπεδο θα φτιαχτεί, αυτό που είναι λίγο ξερό, το ένα γήπεδο? Ποιο λέτε? Εκεί του Στίβου νομίζω, εκεί που είναι δίπλα, που είναι λίγο ξερό, δεν είναι? Ναι, θα φτιαχτεί και αυτό. Θα φτιαχτεί. Οπότε είμαστε σε ένα καλό δρόμο. Ωραία, από εκεί και πέρα, αυτό που θέλω να μου πείτε είναι ποιο είναι το επιστέγασμα των επιτυχιών του Πανελληνίου. Δηλαδή να φτάσει κάποια στιγμή στην Α1 και από εκεί να παίξει Ευρώπη, ή μπορούμε να συζητήσουμε ακόμα και για να ανταγωνιστεί τα μεγαλύτερα σωματεία της Ελλάδας? Μπορούμε να φτάσουμε εκεί? Τα μεγαλύτερα σωματεία της Ελλάδας αυτή τη στιγμή, όχι. Έτσι, άδικο το σύστημα διεξαγωγής. Πείτε μας γιατί. Άδικο το σύστημα διεξαγωγής, γιατί οι πιο μεγάλες ομάδες μεγαλώνουν και οι πιο μικρές μικραίνουν. Με τα κλειστά συμβόλαια. Δηλαδή με τα κλειστά συμβόλαια, με τα πάντα. Για το salary cap είστε υπερμάχος με την άποψη αυτή, ότι πρέπει να γίνει διαφορετικά και να υπάρχει. Να είναι διαφορετικός ο τρόπος τέλος πάντων της διαχείρισης των οικονομικών δεδομένων.
Ωραία, από εκεί και πέρα βρισκόμαστε σε ένα πολύ καλό δρόμο. Τώρα, για το τέλος της κουβέντας μας, αν μπορείτε να μας αναφέρετε λίγο τα ονόματα της προπονητικής πυραμίδας. Δηλαδή, εντάξει, ο Αντώνης Μάτζαρης θα είναι στην ιατρική ομάδα. Από κάτω, ποιοι θα είναι οι προπονητές, μπορούμε να τους ανακοινώσουμε? Ο Αντώνης ο Μάτζαρης θα είναι ο βοηθός ο Γιώργος ο Κύριος. Ναι, θα είναι και στο Άντερ, το Άντερ ποιος αντέχει? Το Άντερ 21 δεν έχει αποφασιστεί ακόμη. Ωραία. Θα κατέβει. Θα κατέβει. Αλλά δεν ξέρουμε ποιος θα είναι προπονητής. Ναι, δεν ξέρουμε. Ωραία. Ο Κύριος πού θα είναι προπονητής? Ο Κύριος ποιο θα είναι? Ο Κύριος θα είναι βοηθός του Αντώνη. Ωραία. Παιδικό εφηβικό ποιος θα έχει? Παιδικό εφηβικό δεν έχουν αποφασιστεί. Ωραία. Πανπαιδικά, ακαδημίες, τίποτα έχουμε άλλα πρόσωπα? Όχι. Από τις ακαδημίες και κάτω δεν υπάρχει άλλος έφορος των ακαδημιών. Ωραία. Ποιος ο Κύριος είναι? Είναι ο Δημήτρης ο Πέτρου. Ναι. Ο οποίος ό,τι ανακοινώσεις θα γίνουν από τον Δημήτρη. Κορίτσια έχουμε στο σύλλογο. Στο μπάσκετ, όχι έτσι? Στο μπάσκετ στις ακαδημίες υπάρχει θα φτιάξουμε και μικρά κορίτσια που. Θα βάλουμε γυναίκες ή όχι? Στα μικρά θα παίζουν, ναι. Ωραία. Τώρα, γνώμη για Γκιούσμα για να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας. Ο Γκιούσμα, τι να πούμε για τον Γκιούσμα? Ο Γκιούσμα είναι μια ιστορία του Πανελληνίου. Πιο παλιός από το Πανελλήνιο. Σωστά, πιο παλιός από το Πανελλήνιο. Είναι κάθε μέρα εδώ πέρα. Εγώ τον κύριο Γκιούσμα τον γνώρισα το 10 που ασχολήθηκα, ήταν ο γιος μου εδώ πέρα και έπαιζε, οπότε ασχολήθηκα. Είναι η ιστορία του συλλόγου, η ζωντανή ιστορία του συλλόγου ο κύριος Βασίλη. Λοιπόν, αυτά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι ό,τι καλύτερο. Μισό λεπτό να περάσω να σας χαιρετήσω, να είστε πάντα καλά. Εδώ θα είμαστε και για εσάς και για όλο τον Πανελλήνιο και για όλο τον αεραστεχνικό αθλητισμό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι άλλο εσείς. Όχι. Ευχαριστώ και πολλές επιτυχίες. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.